Γεια σας μάγκες, θα πάμε σε λίγο στο Τσάμπο, νέο βιντεάκι. Κάντε όλοι like και subscribe και γράψτε κάτω στα σχόλια τι βίντεο θέλετε να είναι το επόμενο. Πάμε να πάρουμε το αμάξι μας και ανοίγω σε ένα λεπτό. Λοιπόν, τώρα μπήκαμε στο αμάξι και πάμε στο Τσάμπο και θα σας ανοίξει να φτάσουμε. Φτάσαμε. Βγήκαμε το αμάξι και τώρα πάμε στο Τσάμπο, είναι εκεί πέρα. Καθίστε να πάμε στην πόρτα και θα ανοίξω πάλι. Μπήκαμε στο Τσάμπο, εδώ είμαι με τον αδελφό μου. Πες τους. Να κάνεις subscribe και στο κανάλι σου. Κάντε subscribe στο κανάλι Τζέο κατά το V067. Πιο δυνατά, μπορεί να με σε Θα ανεβάζω τρελά βιντεάκια. κάτω like. Πες τι βιντεάκια ανεβάζεις. Ανεβάζει Roblox βιντεάκια. Μπαίνουμε μέσα να ψωνίσουμε κάτι πράγματα. Ωραία. Παιδιά, ξεχάσαμε να σας πούμε, έχω και ο αδελφός μου, καλό σας Πάσχα, με υγεία, ευτυχία. Να ξέρετε, σε 100 εγγραφές θα πάμε στα IKEA και θα παίξουμε κρυφτό με φίλους μας μέσα εκεί και θα βγάλουμε και βίντεο. Γεια σας παιδιά. Ο ξάδελφός μου είναι ο μικρός. Μετά θα πάμε και κάπου αλλού βόλτα, να κάτσουμε να φάμε κάτι, δεν ξέρω, θα δούμε, θα σας ανοίξω πάλι. Έχουμε έρθει τώρα σε ένα δωμάτιο εδώ, τι είναι, να πάρει ο αδελφός μου μια λαμπάδα, εδώ διαλέγει. Ωραία παιδιά, διάλεξε μία, θα σας τη δείξω μετά. Επίσης, στα σχόλια πείτε μου τι βιντεάκια να κάνουμε, γιατί δεν μου γράφετε. Αυτή εδώ πήρε, είναι βάζελος, αλλά δεν πειράζει. Όχι, πείτε μου στα σχόλια τι ομάδα είστε κι εσείς. Επίσης το καλοκαίρι θα έρθουν βλογκάρες, θα δείχνω και πρόσωπο, οπότε δείτε τα όλα. Το επόμενο βιντεάκι μάλλον θα είναι Fortnite πάλι. Για πες τις, για πες τις. Like και εγγραφή. Όλοι, τον ακούσατε. Γεια. Εδώ είμαστε με τον George, είμαστε εδώ. Σε λίγο θα πάμε και σε κάτι πάγκους αλλού, κάπου να πάρουμε κανένα πράγμα, να έχει καλό που θέλουμε. Παιδιά δεν τελείω. Μαχαιρώνεσαι, Τι κάνεις ρε. Ρε είσαι ανώμαλος ρε. Γεια σας παιδιά, φύγαμε από το Τσάμπο. Τώρα πάμε σε κάτι πάγκους εδώ στο εργάλεο. Τι έχεις να πεις εσύ Γιώργο? Φύγαμε στο Τσάμπο, όπως είπε και ο Speedfoot. Το είπαμε αυτό. Και τώρα πάμε βόλτα. Και πιο μετά λογικά όταν πάμε σπίτι μπορεί να πάμε κιόλας απ' έξω. Τι έχεις να πεις τα παιδιά? Όπως το ξαναλέμε, like, subscribe για να μην χάνετε κανένα βιντεάκι. Αυτό. Είμαστε εδώ πέρα. Εδώ. Περπατάμε. Κάτι άλλο έχεις να πεις στα παιδιά ρε? Στο ρουκουνάκια. Στις 150 εγγραφές μάγκες θα κάνουμε ένα giveaway. Ο αδελφός μου δίνει στο Steel Embraer. Τι θα δώσει στα παιδιά? Έπληξη, δεν σας λέει, σε 150 εγγραφές όντως θα κάνει giveaway να Steel Embraer και εγώ σε 150 εγγραφές θα κάνω custom games στο Fortnite και ο νικητής θα κερδίσει κανένα δώρο, θα δούμε. Σας ανοίγω τώρα σε ένα λεπτό. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ, έχει. Έχει εδώ πράγματα. Ήρθαμε να φάμε σε ένα σουβλατζίδικο σουβλάκια. Θα παίξεις τα γκάνα? Ναι. Λοιπόν μάγκες, πήραμε τα σουβλάκια μας. Και εδώ και ο αδελφός μου πήρε. Καθόμαστε και τρώμε και σας ανοίγουμε σε λιγάκι. Εδώ ο ξαδελφός μου πήρε καλαμάκι. Τελειώσαμε παιδιά τα ψώνια μας. Πήρα μια μπλούζα και κάτι ακουστικά. Ο αδελφός μου θα σας πει τι πήρε αυτό. Πήρα μπλούζα, φουρτσάκι, γυαλάκια,
Πήρα και κάτι ακουστικά. Κι εγώ. Είμαστε μαζί εδώ τώρα. Γυρνάμε, πάμε σε ένα μαγαζί εκεί απέναντι και θα σας ανοίξω, θα φτάσουμε εκεί. Άντε, γεια! Γυρίσαμε, παιδιά, εδώ. Είμαι στη γιαγιά μου, θα σε λίγο να φύγουμε, θα σας τραβήξω. Να, παιδιά, αυτά εδώ τα ακουστικά πήραμε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ήταν λίγο περίεργο, αλλά ναι, θα ανεβούν πιο ωραία. Αλλά ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Από εμάς, bye, άντε, γεια!